και φίλοι, έχω τη χαρά σήμερα να βρίσκομαι στη Σαλαμίνα και την τιμή να έχω κοντά μου την ειδικό δερματολόγο αφροδισιολόγο, διδάκτορ της Ιατρικής Σχολής του Πανεπιστημίου Αθηνών, δόκτωρ Μαρία Μαζιώτη, με την οποία θα μιλήσουμε για την ανάπλαση του δέρματός μας μετά από το καλοκαίρι. Είναι το θέμα που μας απασχολεί αυτή την εποχή. Κυρία Μαζιώτη, ευχαριστώ πάρα πολύ για την αποδοχή της πρόσκλησης στην εκπομπή. Είναι τεράστια η τιμή. Και εγώ ευχαριστώ. Καλώς ήρθατε. Ποια προβλήματα λοιπόν προκύπτουν στο δέρμα μας κατά τους καλοκαιρινούς μήνες? Είναι γεγονός ότι κατά τους καλοκαιρινούς μήνες η έκθεση στην ηλιακή ακτινοβολία είναι περισσότερο έντονη. Συνεπώς, δημιουργείται ένα μεγαλύτερο οξυδωτικό στρες στα κύτταρα της επιδερμίδας μας. Οι συνέπειες του φαινομένου αυτού μπορεί να είναι από σοβαρές, όπως ένα ηλιακό έγκαυμα, αλλά και πιο ήπιες, όπως εμφάνιση πανάδων, αφυδάτωση, που σταδιακά θα οδηγήσει στην εμφάνιση λεπτών γραμμών και ρητίδων, το να αποκτήσει κάποιος μια πιο θαμπή και άτονη όψη στην επιδερμίδα του και φυσικά στο να αυξηθεί ορισμένες φορές η λιπαρότητα, στο να εμφανιστούν διευρυμένοι πόροι και δεν θα πρέπει να ξεχνάμε και την ακμή που σε κάποιες περιπτώσεις επιδεινώνεται λόγω αυξημένου υδρότα, ζέστης και υγρασίας. Κυρία Μαζιώτη, ποια είναι τα μέτρα πρόληψης της γύρανσης του δέρματος? Η αντιγύρανση είναι σημαντικό να ξεκινάει νωρίς και φυσικά να μην αμελείται. Δεν χρειάζονται ιδιαίτερα περίπλοκα πράγματα, παρά μόνο κάποια απλά βήματα. Καταρχήν, θα πρέπει να γίνεται καθημερινά ντεμακιγιάζ με τα κατάλληλα προϊόντα για τον κάθε τύπο δέρματος. Το πλύσιμο του προσώπου, το οποίο θα πρέπει να γίνεται 2 φορές την ημέρα, προκειμένου να φύγουν όλοι οι ρύποι και να μπορέσει να ανασάνει το δέρμα. Η χρήση μιας ενυδατικής κρέμας επίσης είναι σημαντική. Όσο πιο ενυδατωμένο το δέρμα, τόσο πιο αργά θα εμφανιστεί και πιο γυρασμένο. Χρήση αντιλιακής κρέμας, 365 ημέρες το χρόνο. Τι δείκτη προστασίας? Το καλοκαίρι οπωσδήποτε 50, από τον Οκτώβριο και μετά μπορεί κάποιος να πάρει ένα αντιλιακό με δείκτη προστασίας 30. Και ανανέωση κάθε 2 ώρες οπωσδήποτε, τουλάχιστον τους ιδιαίτερα επικίνδυνους μήνες από τον Απρίλη μέχρι τον Οκτώβριο. Χρειάζεται να γίνεται μακιγιάζ και χρήση των προϊόντων εκείνων που είναι δερματολογικά ελεγμένων. Δεν θα πρέπει να ξεχνάμε την περιοχή του λαιμού, γιατί εκεί είναι ιδιαίτερα λεπτό το δέρμα και χρειάζεται και αυτό την περιποίησή του. Επίσης, καλό θα είναι να εφαρμόζεται κάποιος ορός ή κρέμα για τα μάτια, ειδικά το βράδυ. Και φυσικά δεν θα πρέπει να ξεχνάμε ότι η διατροφή μας θα πρέπει να είναι πλούσια σε αντιοξυδωτικές τροφές και να καταναλώνουμε την κατάλληλη ποσότητα νερού. Κυρία Μαζιώτη, όλα τα προϊόντα που κυκλοφορούν στο εμπόριο δεν είναι δερματολογικά ελεγμένα? Τα περισσότερα, και ειδικά αυτά τα οποία πωλούνται στα φαρμακεία, είναι σίγουρα δερματολογικά ελεγμένα. Δυστυχώς όμως, λόγω του εμπορίου, υπάρχουν και προϊόντα τα οποία δεν μπορούμε να είμαστε σίγουροι. Ναι. Αναφέρατε προηγουμένως και τις πανάδες, που είναι επίσης ένα πολύ σοβαρό θέμα και δύσκολα νομίζω φεύγουν κιόλας. Εκεί τι πρόληψη μπορούμε να κάνουμε? Είναι το να είμαστε συνεπείς με το αντιλιακό και φυσικά να αποφεύγουμε την ηλιοθεραπεία κατά τις ώρες 12 με 4, εκεί που η ηλιακή ακτινοβολία είναι περισσότερο έντονη. Έχω ακούσει για το αλκοόλ, εάν βγούμε έξω με κολόνια, ενώ έχει ήλιο, μπορεί να γίνει αιτία εμφάνισης πανάδων. Δεν είναι απαραίτητο αυτό, είναι ανάλογα με τον τύπο του δέρματος. Σαφώς τώρα αυτό ακούγεται γιατί υπάρχει αλκοόλ στα περισσότερα αυτά προϊόντα. Αλλά δεν είναι όμως και σίγουρο ότι θα δημιουργηθούν οι πανάδες σε κάθε τύπο δέρματος. Πάμε τώρα στην ειδικότητά σας. Τώρα το φθινόπωρο λοιπόν μπορούν να εξαλειφθούν πλήρως οι βλάβες που εμφανίστηκαν στο δέρμα μας κατά το καλοκαίρι με την καθοδήγηση πάντα του ειδικού δερματολόγου? Ο δερματολόγος είναι ο κατάλληλος ιατρός, ο οποίος θα αναγνωρίσει τις βλάβες που έχουν προκύψει από την ηλιακή ακτινοβολία, θα τις αξιολογήσει και θα προτείνει τις κατάλληλες θεραπευτικές επιλογές. Εάν αυτές οι βλάβες θα εξαλειφθούν ή θα περιοριστούν, εξαρτάται σίγουρα από τη συμμόρφωση του ασθενούς και κατά πόσο εφαρμόζει τις οδηγίες του δερματολόγου. Ποιες θεραπείες μας προτείνετε για την ανάπλαση και αναζωογόνηση του δέρματός μας μετά το καλοκαίρι?
Η πρώτη και βασική θεραπεία είναι ο καθαρισμός του προσώπου. Μια διαδικασία ιδιαίτερα ανώδυνη και εύκολη, με την οποία μπορούμε να απομακρύνουμε το συσσωρευμένο σμίγμα από το καλοκαίρι και τους οποιουσδήποτε άλλους ρήπους και έτσι να μπορέσει να αναζωογονηθεί και να ανασάνει περισσότερο το δέρμα μας. Δεύτερη θεραπεία είναι η δερμοαπόκραση με μικροκριστάλλους διαμαντιού, που βοηθούν στο να απομακρυνθούν τα νεκρά κύτταρα της επιδερμίδας και εκείνο να δείχνει πιο νεανικό και πιο φρέσκο. Τρίτη θεραπεία είναι το χημικό peeling, το οποίο εφαρμόζεται πιο χειμερινούς μήνες, προς το τέλος δηλαδή του Οκτώβρη μπορούμε να ξεκινήσουμε και είναι η ιδανική θεραπεία για τις πανάδες, για τις δυσκρωμίες, για ουλές και φυσικά για τις λεπτές ρητίδες. Επίσης, μια άλλη σημαντική θεραπεία είναι η μεσοθεραπεία, με την οποία εγείονται οι κατάλληλες βιταμίνες, λευκαντικές, αντιοξειδωτικές ουσίες, ανάλογα με τις ανάγκες του κάθε δέρματος, προκειμένου να πετύχουμε και την ενυδάτωση, αλλά φυσικά και τη λάμψη του προσώπου. Κυρία Μαζιώτη, όσον αφορά τον καθαρισμό προσώπου, να μείνουμε λίγο ακόμη σε αυτό, μετά από τη ξηρότητα που μπορεί να έχουμε τους καλοκαιρινούς μήνες, κάνει καλό ο βαθύς καθαρισμός ή μπορεί να μας αφυδατώσει πιο πολύ? Ο καθαρισμός συμβάλλει σαν διαδικασία στην απομάκρυνση του σμίγματος και των ρήπων. Συνεπώς δεν αφυδατώνει και είναι κατάλληλος για όλους τους τύπους δέρματος. Αν μάλιστα έχουμε ένα μεικτό δέρμα όπου υπάρχουν στο ίδιο πρόσωπο και λιπαρές και αφυδατωμένες περιοχές, το όφελος μας είναι πάλι διπλό, διότι από τις λιπαρές περιοχές θα αφαιρεθεί το σμίγμα, αλλά και στις αφυδατωμένες θα βοηθήσει ώστε τα θρεπτικά συστατικά των καλλιτικών προϊόντων που θα ακολουθήσουν μετέπειτα να διεισδύσουν πιο εύκολα, βαθύτερα και φυσικά να πετύχουμε καλύτερη ενυδάτωση. Σε ποια ηλικία μας προτείνετε, κυρία Μαζιώτη, να αρχίσουμε τις συνεδρίες Botox? Το Botox, που αποτελεί και την πιο διάσημη αντιγυραντική θεραπεία, είναι καλό να το ξεκινάμε όταν αρχίζουν να μας ενοχλούν αισθητικά οι ρητίδες μας. Οποιαδήποτε ηλικία και αν είναι αυτή, είτε είναι 20, είτε 30, είτε 40. Όχι προληπτικά πριν ακόμα, γιατί το έχουμε ακούσει και αυτό. Καλό θα ήταν όχι να μην γίνεται προληπτικά, να γίνεται όταν οι ρητίδες έκφρασης αρχίζουν να γίνονται στατικές. Διότι αν το ξεκινήσουμε σε προηγούμενο στάδιο, το λεγόμενο προληπτικά που είπατε, ίσως τελικά βοηθήσουμε στο να ατονίσει λίγο πιο γρήγορα ο μυς και να μην μας πιάνει τόσο εύκολα το Botox μετέπειτα. Οπότε μόλις αρχίζουν οι αμυδρές, έτσι λεπτές γραμμούλες. Μόλις οι ρητίδες έκφρασης αρχίζουν λοιπόν να γίνονται στατικές και να φαίνονται και κατά την ηρεμία, εκείνη η κατάλληλη περίοδος για να έρθει κάποιος να κάνει τον Botox. Πότε καταφεύγουμε στα νήματα και ποια είναι η διαδικασία? Τα νήματα αποτελούν μια ελάχιστα επεμβατική θεραπεία, η οποία μπορεί να εφαρμοστεί στο ιατρείο και συστήνεται σε περιπτώσεις όπου υπάρχει χαλάρωση και επιθυμούμε να πετύχουμε ανόρθωση του οβάλου προσώπου. Στην ουσία, τα νήματα αυτά είναι 100% βιοαπορροφήσιμα και φέρουν ειδικά άγκιστρα, τα οποία τραυματίζουν ελάχιστα το δέρμα και αφού λοιπόν προσδεθούν πάνω στο δέρμα, το ανασηκώνουν και έτσι δημιουργούν μια ανόρθωση. Επίσης, είναι σημαντικό να τονίσουμε ότι τα νήματα προάγουν και τη φυσική παραγωγή κολαγόνου και ελαστίνης και συνεπώς έχουμε διπλό αποτέλεσμα. Η διαδικασία είναι ιδιαίτερα απλή. Μπορεί να ακούγεται τρομακτική κάποιος βλέποντας κάποια βιντεάκια, να νομίζει ότι είναι κάτι το ιδιαίτερο. Δημιουργείται μία μικρή οπή, μέσω της οποίας εισέρχονται τα νήματα, τα οποία συνήθως για κάθε πλευρά είναι 2 στον αριθμό. Αφού λοιπόν ακολουθήσουν την κατάλληλη πορεία, προσδένονται με τα αγκιστρά τους πάνω στο δέρμα και τα τραβάμε εμείς οι γιατροί προς τα πίσω, προκειμένου να πετύχουμε την ανόρθωση. Αν θέλουμε ένα πιο έντονο και μεγαλύτερης διάρκειας αποτέλεσμα, υπάρχει δυνατότητα να κάνουμε ένα μικρό κόμπο, καθώς το έχουμε τραβήξει, ο οποίος φυσικά κρύβεται κάτω από το δέρμα και έτσι να είναι πιο έντονη η ανόρθωση η οποία δημιουργείται. Κυρία Μαζιώτη, ευχαριστώ πάρα πολύ για τις πολύτιμες πληροφορίες και συμβουλές που δώσατε στο κοινό μας και για την θερμή φιλοξενία στον υπέροχο χώρο σας. Εγώ ευχαριστώ.